στον ΟΑΣΤ, διεκδικώντας την καταβολή των δεδουλευμένων 2 μηνών. Σύμφωνα με τον πρόεδρο του Συλλόγου Εργαζομένων, η προσεχής Παρασκευή είναι η τελευταία προβλεπόμενη μέρα για την καταβολή της μισθοδοσίας και στη συνέχεια, εφόσον δεν έχουν πληρωθεί, θα αποφασίσουν τη μορφή και τις ημέρες των κινητοποιήσεων. Να παρακολουθήσουμε τη δήλωση ο πρόεδρος των εργαζομένων του ΟΑΣΤ νωρίτερα σήμερα στην εκπομπή City Break στη TV100. Με βάση την απόφαση της Γενικής Συνέλευσης, αν το διοικητικό οργανισμό Αστυνομικών στην Θεσσαλονίκη δεν πληρώσει τη μισθοδοσία που χρωστάει στους εργαζόμενους εξ Μαΐου, Ιουνίου και βαδίζουμε και στον Ιούλιο, έως και την Παρασκευή 15 του μήνος, υπάρχει διοικητικό συμβούλιο του Συνδικάτου που θα προσδιορίσει την πορεία των κινητοποιήσεων σύμφωνα πάντοτε με την εξουσιοδότηση της Γενικής Συνέλευσης. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα στον οργανισμό της συγκοινωνίας. Τα οικονομικά προβλήματα διορθώθηκαν. Μια κατάσταση χρόνων. Δυστυχώς, το τελευταίο χρονικό διάστημα η κυβέρνηση δεν καταβάλει τα χρήματα τα οποία ως ελληνικό δημόσιο πρέπει να καταβάλει στον οργανισμό της συγκοινωνίας. Το αποτέλεσμα σήμερα που συζητάμε, το ελληνικό δημόσιο να χρωστάει στον οργανισμό πλέον των 120%. Όπως καταλαβαίνετε, είναι αδιανόητο για μας σαν εργαζόμενοι να δουλεύουμε για να μην πληρωνόμαστε, να μην αμήνουμε. Η κατάσταση είναι απελπιστική, οι οικογένειες μας δουλεύουν και δεν μπορούν να επιβιώσουν. Κάποια στιγμή πρέπει να πάρθουν αποφάσεις τέτοιες και να σταματήσει πλέον αυτός ο εμπεγμός. Ποινική δίωξη